Άφησε αυτό στον Κώστα τον Μαλέκο. Παλιά ευκαιρία για την ΑΕΛ. Την μπάλα στο δοκάρι και γκολ. 1-0 από τον Σέποκ. Γιώζεφ Σέποκ. Ακριβώς στο 1 λεπτό και 25 δευτερόλεπτα κάνει το 1-0 για την ΑΕΛ. Εκπληκτική ατμόσφαιρα εδώ στο Τσίρο Στάδιο, φίλες και φίλοι. Είδαμε για λίγο και τον Ανδρέα τον Μιχαηλίδη με τους βοηθούς του. Ο Σέποκ που έβγαλε τη φανέλα και βεβαίως θα δει την κίτρινη κάρτα. Έχει ήδη την βγάλει από το τσεπάκι του ο κύριος Γεωργίου. Εκπληκτική ενέργεια από τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΛ στην εκτέλεση του φάουλ. Ο Κώστας ο Μαλέκος πέρασε με υπέροχο τρόπο την μπάλα στον Σέποκ. «20 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Παλιά για τον Σέποκ. Μπαίνει στην περιοχή, γκολ! 2-1 για την ΑΕΛ. Απρόσμενη εξέλιξη σε ανύποπτο χρόνο. Σε μια στιγμή όπου η ανόρθωση ήταν αυτή που είχε το απάνω χέρι και τον πρώτο λόγο στο παιχνίδι, ο Γιώζεφ Σέποκ αναδεικνύεται σε μορφή της ομάδας του, δίνοντας και πάλι το προβάδισμα στην ΑΕΛ. 2-1, 19ο λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Γιώζεφ Σέποκ ανατρέπει τα δεδομένα του αγώνα, όπως αυτά είχαν προδιαγραφεί και είχαν τοποθετηθεί